Επιτέλους, ξημέρωσε η μέρα που με ανυπομονησία περίμενες. Η ημέρα ηρεμίας και ξεκούρασης. Η ημέρα που θα αποσυμπιεστείς. Η ημέρα που θα ζωντανέψουν οι αισθήσεις σου μακριά από τη ρουτίνα της καθημερινότητας. Τέτοιες ημέρες ανακαλύπτεις τον εαυτό σου. Ξαναβρίσκεις κάποιο μέρος της ισορροπίας που έχεις χάσει. Δεν είναι απλά μια εκδρομή, μια βόλτα με μοτοσικλέτα. Είναι το γιατί πάμε βόλτα με μοτοσικλέτα. Η συνάντηση έχει οριστεί για τις 9:30 πρωινής στην πλατεία της Φυλής με τη λέσχη Africa Twin Club. Από εκεί θα οδηγήσουμε πίσω από την Πάρνηθα και αφού περάσουμε τις ταβέρνες της Χασιάς θα κατευθυνθούμε προς Κούρτα για να πέσουμε Ινόη και Σχηματάρι, από όπου θα πάρουμε το δρόμο για τη Χαλκίδα. Η διαδρομή έχει εναλλαγές τοπίου με Πεύκο, Πεδιάδες, αλλά περνάμε και μέσα από τα καμένα. Είναι πανέμορφη, πλην όμως σε κάποια σημεία επικίνδυνη λόγω ολισθηρού, κακοφτιαγμένου και μικρού πλάτους οδοστρώματος. Μετά από 1 ώρα και 70 χιλιόμετρα θα καταλήξουμε στη δροσιά Χαλκίδος. Εκεί μας έχουν προσκαλέσει στο μοτοπάρτι το οποίο έχουν διοργανώσει 2 λέσχες μοτοσικλέτας, οι Greek Falcons και οι Nightmare Riders στον Υπόκαμπο.
τι είναι, 4 σούβλες είναι. 6 σούβλες είναι, αλλά δεν είναι τους άλλους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους που είσαστε σήμερα παρόντες εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας σε μια ιδέα που είχα από το 23, μια ιδέα που έγινε πράξη σήμερα στη Χαλκίδα. Εύχομαι να γίνει θεσμός, ένας θεσμός που όλοι μαζί να το αγκαλιάσουμε και να γίνεται κάθε χρόνο σε διαφορετικές περιοχές, έτσι ώστε όλοι να μπορέσουμε να αναδείξουμε με αυτόν τον τρόπο την περιοχή μας. Ένας θεσμός που όλοι μαζί μπορούμε να το ταξιδέψουμε σε όλη την Ελλάδα με σκοπό να περάσουμε όμορφες στιγμές. Τέλος, να ευχαριστήσω τη Βούλα Μακρύ και την ομάδα της και το μαγαζί που φιλοξενεί το πάρτι μας, τον Υπόκαπο, εδώ στην Χαλκίδα. Σας εύχομαι να περάσετε τέλεια! Καλό δρόμο να έχετε, όλοι πάτε όρθιοι να είμαστε, παιδιά. Έτσι! Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλοι. Δεν φύγει κανείς γιατί έχει πολλά δώρα. Ευχαριστούμε. Σε τέτοιες συγκεντρώσεις υπάρχει ένας χρυσός κανόνας που δεν πρέπει ποτέ μα ποτέ και χωρίς εξαιρέσεις να παραβιαστεί. Η ασφάλεια. Αν και θερμοκέφαλοι βλάκες υπάρχουν και θα υπάρχουν παντού και πάντα, όπως το παλικάρι που αντί να φοράει το κράνος του, το τοποθέτησε στο ρεζερβουάρ της μοτοσικλέτας του, βάζοντας σε κίνδυνο όλους τους άλλους όταν αυτό του φύγει. Έχουμε λοιπόν υποχρέωση αυτούς να τους εντοπίζουμε, να τους απομονώνουμε και να τους αποβάλουμε, ώστε να καταλάβουν ότι το μυαλό πρέπει να βρίσκεται μέσα στο κράνος όταν οδηγούμε τη μοτοσικλέτα μας. Πείνασα όμως και σταμάτησα να πάρω τηλέφωνο για να κλείσω τραπέζι στο μικροχώρι. Ένα μικρό χωριό μετά το Καπανδρίτη. Όταν ξεκίνησα, μάταια προσπαθούσα να ενεργοποιήσω το cruise control. Όπως βλέπετε, έπρεπε να σταματήσω, να σβήσω, να κάνει reset ο εγκέφαλος και μετά όλα ok. Ζήτω η Honda. Τώρα, ποια είναι η μέρα που με τόση ανυπομονησία περιμέναμε για να αποσυμπιεστούμε? Δεν θα σας πω. Γιατί ακόμα και να σας έλεγα, θα ήταν η δική μου ημέρα. Τη δική σας πρέπει να τη βρείτε ο καθένας μόνος του.
Και επιτέλους ήρθε η ώρα να φάμε, να πιούμε και νηστικοί να κοιμηθούμε. Μην ξεχνάτε, το μυαλό πάντα μέσα στο κράνος.